Φταίω εγώ ρε μαλάκα. Φταίω εγώ ρε μαλάκα. Πού να μιλήσω ρε μαλάκα, αφού ακούει δεύτερος τρίτος, καταλάβες. Δική μας είναι. Κάνα τσιγάρο έχουμε. Κάνα κρασί έχουμε. Καλό. Τι πάνε. Γιατί φωνάζεις τώρα εκεί πέρα, ποιος θα πειράξει. Ήθελα να νιώσω σιγουριά. Και εδώ δεν είσαι σίγουρος, για νιώσε και εδώ αυτή τη σιγουριά που ένιωθες εκεί. Σκέφτομαι ακόμα. Σαν να πήκανε το θάμα. Θα βάλει πασίγωτα. Ναι, όχι με μένα δεν νομίζω να βάλει. Γιατί ρε μαλάκα δεν μπορέσατε να κάνετε κάτι. Τι να κάνουμε ρε Γιώργο. Άλλο λέμε εμείς, άλλο λέμε. Τι να κάνουμε. Τι να κάνουμε. Να κάνεις και εσύ ρε μαλάκα, τι να κάνεις ένα μαγαζί. Κορόιδε με ρε. Αν ανοίξει μαγαζί θα οικονομήσεις. Εσύ άνοιξε μαγαζί. Ανοίξε ένα μαγαζί με σόρουχα για τις γυναίκες. Εσύ έκανες μαγαζί, γιατί να το κάνω εγώ. Μαλάκας είμαι εγώ και εσύ εξιστός. Ναι, κυκλοφοράνε και τέτοια αυτά. Ναι, 3. Τι πήγαινες να σκοτώσεις κανένας από εκεί συμπαδεύει με το λέιζερ. Το τοπλό. Ποιος σε σημάδευε από εκεί και του λέει χτύπα. Αυτά δεν έβρεπε. Φώναζε όμως. Χτύπα του λέει. Χτύπα εγώ οδηγία. Θα πάνε για να το. Ακούσα, ξέρω δεν άκουσα. Για πες μας Μητσοτάκη να μας πεις τίποτα. Για τον πόλεμο, για τον Μητσοτάκη τίποτα. Για τον Δήμαρχο λέω. Δήμαρχος λέω να πάω να βάλω, τι λες. Ίσα εντάξει. Λίγο ότι ο Δήμαρχος κοιμάται, λίγο μαλάκας, ότι κοιμάται. Θα πίνει τίποτα αρντάν, κάνα τσιγάρο θα πίνει πρωί-πρωί. Τίποτα λιγμένα. Κοιμάται λίγο μαλάκας. Άντε μετά να ξυπνήσει. Τώρα με τίποτα. Μαλάκας είναι κάπου. Όχι Τι θες, χαρτάκια μαλάκας. θέλεις, θέλεις. Χαρτάκια θέλεις. Ναι. Έχεις τίποτα καλό μέσα για να μιλήσω. Έχω κάτι ύπνος. Δεν έχω ρε μαλάκα, μια χαρά είμαι. Άσπρος τους πράσινους έχεις. Μια χαρά είμαι καθαρός. Καταλαβες. Τι είπα εγώ της Ευρωμικός. Και θέλω και ο Δήμαρχος μας να είναι καθαρός. Να μην πίνει, Αγορεύεται. να πίνει. Ρε εντάξει, πίνει λίγο. Αλλά ο πρόεδρος μας θα δίνει ότι πίνει κάπου. Γιατί κοιμάται, γιατί η ώρα περνάει. Η ώρα περνάει. Η ώρα περνάει! Φώναχτου. Η ώρα περνάει γαμιόλες. Η ώρα περνάει μαλάκα δήμαρχε. Ξύπνα Θανάση είπες του. Έργο και το Θανάση με τον Δήμαρχο. Μαλάκα. Σε ψηφίσα μαλάκα. Και άμα έρθει εδώ και μας δεις το λόγο. Πάμε να γαμηθεί ένας. Καθαρισίες. Γιατί του είπαμε και ένα λέξη παραπάνω
να μας ψηφίσει, μαλάκα! Κερατά. Ο Αμερικάνος ξύπνησε. Καριόλι! Έστα. Τρίπουστρα. Κάνουμε την Αμερική. Η Αμερική τα φταίει όλα. Και ο Μπούς. Τι είναι. Α, μεγάλη του φάγατος. Πού είναι πού πάει και τα πίνει ο μαλάκας? Στους γύψους πάει. Στην Αγιοτριάδα. Πού πάει? Στα τσιγκάνικα πάει και φτιάχνει τσαντρίες. Πάμε μαζί, πάμε. Έχεις μια άκρη καλή, το γνωρίζεις. Έχω 30 ευρώ. Θα πάμε να φτιάξουμε μια άκρη. Τι έφτιαξε. Ρουγλά. Ρουγλά ή χορτάρι. Στον Τάσο, ναι. Ποιο χορτάρι, μαλάκα, συγκεντρωθείτε. Λοιπόν, Λουκουμός κάνει. θα πάμε στον πρόεδρο και ας πούμε, ξέρεις κάτι. Γαμιέσαι. Όχι, με 30 ευρώ φτιάξε μας ένα χαρτί. Τον κόβεται. Όχι ρε μαλάκα, τίποτα. Θα τον πάρουμε κούρσα και θα τον πάμε εκεί μπροστά. Και θα του πούμε, ξέρεις κάτι, του μπεκιά σου και βάλε εδώ αυτό, τι είναι εδώ για το Άργος. Για το Άργος, όχι για μας. Για το Άργος. Το κατάλαβες? Τι όμως να μας βάλει. Τι είναι να πάμε. Παραμύθα να μας βάλει, λεφτά να μας δώσει, τι να μας δώσει. Παραμύθα. Ποιο παραμύθα ρε μαλάκα, πού ζείτε μαλάκα, χαζομούνιση. Πάρτε το μαλάκα Πάρε τον τηλέφωνο, ρε. Πάρε μέτρα για πιτζάμε ρε. Δεν φοράω πιτζάμα ρε Γιώργο. Εντάξει, τι είπαμε. Τι μαλάκα. Μαλάκα. Ρε μαλάκα, εδώ λέμε για προκοπή. Α, εγώ το πήγα αλλού. Για προκοπή ρε μαλάκα, εδώ λέμε να συζητήσουμε τον άνθρωπο για σοβαρά πράγματα. Κατάλαβα. Άμα πες κάτω μου σπάσει ρε φίλε. Κάτω στο χέρι, δώσ' μου. Πάρε τηλέφωνο. Κάτι έχει πιει αυτός. Νερό πρέπει να πει. Κάτι έχει πιει σου. Μαλάκα. Φάτονε! Ρίχτου ρε γάμα. Όχι! Κάτω ρε. Αυτό που είσαι. Ας την κάτω ρε. Κάτσε κάτω ρε. Δεν γάμ. Έλα πλάκα πλάκα κάτσε τώρα. Ηρέμησε. Πού είσαι το δήμαρχο. Ο δήμαρχος θα πει. Εγώ. Έλα Γιώργη. Έλα κάτσε. Κάτσε καλά. Έλα, έλα, ψηλά τα χέρια. Οχ, αστυνομία. Α, όχι. Νόμιζα ότι δεν είναι. Μου κλαις αστυνομία ρε μαλάκα. Γιώργη, έτσι και σηκωθώ πάνω μαλάκα, θα γίνει σουτάνα. Εννιά λεπτά ρε μαλάκα, για είναι το σώμα ρίξε στο 45. Φοράει. Θα του κάνουμε επεξεργασία, το κοντίνουμε. Μας έφτιαξε ρε Γιώργη, μπράβο ρε φίλε. Μπράβο Γιώργη. Λαστάκι πρόσφυγα και λες λαστάκι. Αχ, μεταξύ να μου. Άμα την πουτάνα μου! Μη τη βλέπεις μάγκας, πουτί. Σου γαμίσω τίποτα μέσα. Κερατά. Την έχω. Το
Κάτσε. Κάτσε να τα πούμε. Τελείωσε. Κόψε μυστήριο. Εγώ τον αγαπάω. Εντάξει, όχι, εντάξει. Αγαπιέται. Αγάπη τα Κράτα κάνεις το λίγο ρε αυτά. μαλάκα, δεν μπορώ να το κρατάω. Από αγάπη τα κάνεις αυτά.